υπάρχει ένα ζήτημα, άκουσα τον κύριο Κατσαφάδο να τίθεται ένα ζήτημα αισθητικής. Mm-hmm. Δεν και σεβασμού. Δεν του άρεσε. Και σεβασμό, όχι μόνο αισθητικής. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από αυτό που ήταν το βασικό χαρακτηριστικό του δρόμενου. Ήταν μια έκφραση άποψης. Η έκφραση άποψης προστατεύεται απολύτως στις δικές μας κοινωνίες. Να σας πω το πιο ακραίο παράδειγμα, αυτό που φαίνεται να θέτει σε αμφισβήτηση τον πατριωτισμό. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, το ανώτατο δικαστήριο έκρινε ότι το να καίσει σημαία των Ηνωμένων Πολιτειών είναι, καλύπτεται από την ελευθερία έκφρασης σε μια διαδήλωση. Επομένως, εδώ που είχαμε ένα χειμωριστό. Παλαιά απόφαση. Παλαιά απόφαση, πάγια. Πάγια. Ενδιαφέρον. Και ξέρετε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι μη πατριωτικό κράτος. Έχουν την άποψη ότι είναι οι ίδιοι οι Νέα Σιόν, ότι έχουν ένα. Όλοι οι πρόεδροι αναφέρονται. Ακριβώς. Ναι, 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 ναι. Ακριβώς. Αυτό δείχνει όμως ακριβώς ότι οι δημοκρατίες ανέχονται και τη διαφορά και την κριτική. Υπάρχει μια δυσανεκτικότητα, νομίζω, στο χώρο το συντηρητικό. Ακριβώς απέναντι στη διαφορά. Πολύ καλά έκανε και το συγχαίρω γι' αυτό που ο κύριος Κατσαφάδος αναφέρθηκε σαν θετικό γεγονός ότι είχαμε τη μαύρη κοπέλα σημειοφόρο. Θυμόσαστε πριν μερικά χρόνια που είχαμε Αλβανό σημειοφόρο. Θυμάμαι ότι όταν πήγαινα εγώ σχολείο γινόταν μην αυτό. Δεν λέτε που... μαύρο, γιατί μπορεί να σας κατηγορήσουν. Όχι, μαύρου του λέει. Έγχρωμο. Ναι, πείτε την έγχρωμη, κύριε. Κύριε Κατσαφάδο, στις μέρες μας το έγχρωμο είναι ρατσισμό. Το μαύρο είναι. Στις δικές μου μέρες ήταν ανάποδο. Είναι πολιτική. Είναι αποδεκτό. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Όπως και οι άνθρωποι με τις ειδικές, δεν τους λέμε ειδικές ικανότητες πλέον. Έχει προχωρήσει η κοινωνία και το αναπηρικό κίνημα έχει δώσει μάχες για να τους λέμε αναπήρους. Ακριβώς, ακριβώς. Και απλώς οι Αλβανοί για μια μεγάλη περίοδο στη χώρα μας ήταν πιο μαύροι από τους μαύρους. Είχαν μεγαλύτερες δυσανεκτικότητα, ορισμένα στοιχεία της κοινωνίας μας απέναντι σε αυτούς. Όπως απέναντι και στους πρόσφυγες, είδαμε αυτά τα παράδεκτα στα Βρασνά, έτσι δεν είναι. Mm-hmm. Άρα, να ξεκινήσουμε από τις εξής αφετηρίες. Πρώτον, η ελευθερία της έκφρασης προστατεύεται απολύτως στις κοινωνίες μας. Μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Και κάτι που δεν μας αρέσει το ανεχόμαστε. Πολύ περισσότερο όταν αποτελεί έκφραση πολιτικής άποψης. Όπως ήταν, έστω και εκφρασμένη με πολιτιστικό τρόπο, από τα κορίτσια αυτά. Δεύτερο, σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει. Καταλαβαίνεις ή δεν καταλαβαίνεις τα νομικά αυτά. Παιδιά έφηβοι ήταν. Είναι δυνατόν να λέμε θα τους ταυτοποιήσουμε. Και αυτό δεν αποτελεί μεμονωμένο γεγονός. Θυμόσαστε τον άλλο, τον συνάδελφό μας στη Βουλή, που επίσημα κάρφωσε, θα πω. Δεν είναι ταυτοποίησε, κάρφωσε το διαδηλωτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Mm-hmm. Εάν αρχίζουμε να εθιζόμαστε σε τέτοιες συμπεριφορές, που αυτό που μας φαίνεται διαφορετικό, αυτό που μας φαίνεται ότι παρεκκλίνει από τη δική μας τη λογική, το καταγγέλουμε με τον τρόπο αυτό, στην πραγματικότητα αναφερόμαστε σε άλλες κοινωνίες. Και για να πω και ένα θετικό πράγμα για το χώρο τον πολιτικό του κ. Κατσαφάδου, είναι θετικό ότι βρέθηκε ένας ευρωβουλευτής, αυτά τα οποία λέω, περίπου να τα αποδεχθεί. Πόσο αρνητικό και αν είναι βέβαια ότι ο Υπουργός δεν αντελήφθη έστω και εκ των υστέρων ότι τέτοιες αναφορές εξορισμού μπορούν να είναι προσβλητικές, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Τιμπουρόπουλος στα όρια του hate speech. Να προσέχουμε επομένως, γιατί με κάθε τέτοια κίνησή μας δεν προσβάλλουμε ή επασυμπτώσει αποδοκιμάζουμε μόνο τα συγκεκριμένα παιδιά. Κινδυνεύουμε να δημιουργήσουμε νέα μοντέλα συμπεριφοράς, που δεν είναι ούτε αυτά που θέλει το Σύνταγμά μας, ούτε η δημοκρατία και τα δικαιώματα. Ναι, αλλά από την άλλη, κύριε Κατρούγκαλε, γιατί οφείλω να πω και ποια είναι η άλλη πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι ότι εντάξει, με τη σημαία μας δεν παίζουμε. Στις παρελάσεις προσβάλλουμε το πατριωτικό αίσθημα άλλων ανθρώπων, οι οποίοι έχουν πάει εκεί για να απολαύσουν την παρέλαση, τα παιδιά τους. Και δεν ήταν μια ωραία εικόνα, λένε μερικοί. Στο θέμα αισθητικής δεν παίρνω καθόλου άποψη. Ναι. Στο θέμα του τι επιτρέπεται ως ελευθερία, ο κανόνας είναι ότι οτιδήποτε δεν μπορεί να δημιουργήσει την αίσθηση τραύματος στον άλλο, αυτό που λέμε λόγος μίσους, αυτό που το στοχοποιεί προσωπικά, στις δημοκρατικές κοινωνίες επιτρέπεται. Γι' αυτό ανέφερα αυτό το πολύ ακραίο παράδειγμα των Ηνωμένων Πολιτειών, που δέχονται ότι μέχρι και το κάψιμο της σημαίας, που είναι συμπεριφορά κλίμακες ανώτερης από πλευράς τυχόν προσβολής του πατριωτικού αισθήματος σε σχέση με αυτόν που βλέπαν την παρέλαση, θεωρείται προστατευμένη συμπεριφορά. Μάλιστα. Κύριε Δελή, είστε εκπαιδευτικός. Ναι. Θα ήθελα... Εν ενεργεία, μάλιστα. Ακόμα καλύτερα. Θα ήθελα, λοιπόν...